Για το Ugly Sweater δεν θα μας πεις τίποτα. Πολύ Το ωραίο βρήκες, είναι. το Πάρα βρήκες. πολύ ωραίο Πάρα. είναι. Αυτή την μπλούζα. Δεν μπορώ να γελάσω με τον πρώην μύτη. Νιώθω λίγο σαν το Ρόκι. Απλά γι' αυτό λείψαμε τόσες μέρες. Δείξε τα ράματα στον κόσμο. Παλιά τα γήπεδα σε ολόκληρη την Αγγλία ήταν γεμάτα για τους αγώνες που διεξάγονταν την ημέρα των Χριστουγέννων. Αλλά από τη δεκαετία του 50 και έπειτα, επειδή όλο και περισσότερες οικογένειες γιόρταζαν την ημέρα των Χριστουγέννων, το ποδόσφαιρο μεταφέρθηκε μια μέρα μετά, στη λεγόμενη Boxing Day. Πότε είναι αυτό? Γιορτάζεται 26 Δεκεμβρίου. Η Boxing Day είναι μια ημέρα που έχει τις ρίζες της στη Βικτωριανή Βρετανία, όπου οι πλούσιες οικογένειες και οι ευγενείς μάζευαν δώρα σε κουτιά, τρόφιμα και χρήματα για να τα μοιράσουν στους υπαλλήλους και τους λιγότερο τυχερούς, ως ένδειξη ευγνωμοσύνης και φιλανθρωπίας. Απέκτησε ιδιαίτερη σχέση με το ποδόσφαιρο στις αρχές του 20ου αιώνα. Αυτή τη μέρα οι οικογένειες συνηθίζουν να μαζεύονται και να παρακολουθούν ποδόσφαιρο είτε στα γήπεδα είτε από την τηλεόραση. Η Boxing Day συχνά συνδέεται και με καθοριστικές στιγμές για το πρωτάθλημα της Αγγλίας και έχουν ακολουθήσει εμβληματικές στιγμές, όπως αυτή του 1963. Εκείνη η μέρα έμεινε στην ιστορία, καθώς σημειώθηκαν 66 γκολ σε 10 αναμετρήσεις. Πριν την καθιέρωση της Boxing Day, τα Χριστούγεννα το 1937, στο match Charlton-Chelsea, σε ένα ομιχλώδες τοπίο, ο τερματοφύλακας της Charlton είχε ώρα να δει τους παίκτες ή την μπάλα να έρχονται προς το μέρος του. Μάλιστα, τον πλησίασε ένας αστυνομικός και τον ενημέρωσε ότι λόγω ομίχλης ο αγώνας είχε σταματήσει εδώ και κάνα τέταρτο. Ο καημένος δεν είχε ακούσει το σφύριγμα. Κοίτα, ένας δεν πήγε να του πει. Ρε παιδιά, ο Κώστας πού είναι? Μαζευτείτε